Ο σκοπός αυτής της εκδήλωσης είναι να ενημερώσει τους φορείς της αγοράς και τους πολίτες, γι' αυτό είναι και σε μετάδοση στο διαδίκτυο live streaming ταυτόχρονα, αναφορικά με τις δυνατότητες που έχει το ψηφιακό ραδιόφωνο, και το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι θεσμοθετήθηκε πρόσφατα από την Ελλάδα. Τρέχει αυτή τη στιγμή ένας διαγωνισμός από την ΕΕΤ για τον πάροχο δικτύου και βέβαια έχει δημοσιευθεί και ο χάρτης συχνοτήτων για το ψηφιακό ραδιόφωνο. Άρα ερχόμαστε εδώ, φέρνουμε τους καλύτερους, τους πιο σημαντικούς expert, δύο πολύ μεγάλους φορείς, την Παγκόσμια Ομοσπονδία του DAB και τη CBU, να μας πούν τις εμπειρίες τους, να μας πούν τι μπορεί να κερδίσουν οι πολίτες, η ραδιοφωνική σταθμή, η αγορά, το κράτος, η πολιτεία από την εφαρμογή του ψηφιακού ραδιοφώνου. Απλώς θέλω να πω με μια κουβέντα, ποιες είναι οι διαφορές του ψηφιακού ραδιοφώνου από το αναλογικό και ποια είναι τα επίδικα? Οι μεγάλες διαφορές είναι ότι στο ψηφιακό ραδιόφωνο δεν έχω παρεμβολές από αυτές που γκρινιάζει και παραπονιέται η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας στην ΕΕΤ. Έχω πολύ καλύτερη ποιότητα ακρόασης, δεν υπάρχει δηλαδή το παραμικρό, ο ήχος είναι πάρα πολύ καθαρός και κρυστάλλινος. Υπάρχει πολύ μεγαλύτερη χωρητικότητα για περισσότερους σταθμούς, διότι το διαθέσιμο φάσμα στα FM είναι ήδη γεμάτο και μάλιστα στην Ελλάδα έχουμε και το εξής παράδοξο, να έχουμε το 10% περίπου των αναλογικών ραδιοφωνικών σταθμών της Ευρώπης, ενώ όπως γνωρίζετε ούτε το 10% του πληθυσμού έχουμε, ούτε η έκτασή μας είναι πάρα πολύ μεγάλη. Πρόκειται για ένα κανιβαλισμό που πραγματοποιείται αυτή τη στιγμή στο ραδιοφωνικό τοπίο, κανιβαλισμό όσον αφορά και τον ανταγωνισμό στα έσοδα, όσον αφορά και αθέμητες πρακτικές και βέβαια όσον αφορά και τη χαμηλώνει πάρα πολύ και την ποιότητα της ακρόασης. Δηλαδή, υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια σε αυτό. Το ψηφιακό ραδιόφωνο λοιπόν έρχεται να δώσει μια λύση. Έχει να δώσει μια λύση διότι φτιάχνει, συνδυάζεται με πολυμεσικές εφαρμογές, φέρνει νέα προϊόντα όπως είναι το ραδιόφωνο των εθνικών οδών, το αγροτικό ραδιόφωνο σε εθνικό επίπεδο, δημιουργεί νέες αγορές, εθνικά ραδιόφωνα, ραδιόφωνο παλαιαδικής εμβέλειας πέρα από αυτά τη ΕΡΤ, συμβάλλει σε καλύτερη ποιότητα ακρόασης. Και είναι και το μέλλον. Είναι επίσης πολύ πιο οικολογικό. Δεν χρειάζεται τόσες πολλές κεραίες στα βουνά και τόσο μεγάλη ακτινοβολία στους πολίτες. Είναι επίσης ένα ραδιόφωνο το οποίο κοιτάει το μέλλον και δίνει νέες δυνατότητες και νέες θέσεις εργασίας. Πόσο φιλικό είναι στο να είναι δημοκρατικό κιόλας, δηλαδή να μην είναι μόνο ένα μέσο το οποίο χρησιμοποιείται από τα μεγάλα συγκροτήματα? Ακριβώς επειδή δεν υπάρχει μεγάλο θέμα με τη χωρητικότητα όσον αφορά το ψηφιακό ραδιόφωνο, αυτό θα συμβάλλει και σε μεγαλύτερο αριθμό αδειοδοτούμενων σταθμών. Επομένως, κάνει πιο δημοκρατική τη διαδικασία το να πάρει κάποιος, να έχει κάποιος ένα ραδιοφωνικό σταθμό. Αυτό όμως το οποίο είναι πιο σημαντικό είναι ότι οι νέες εφαρμογές που φέρνει το ψηφιακό ραδιόφωνο, για παράδειγμα, υπάρχουν οι pop-up stations, δηλαδή υπάρχει ένα event. Παραδείγματος χάρη Ολυμπιακοί Αγώνες ή αγώνες στην Πάτρα που είναι μεσογειακή, αν δεν κάνω λάθος, κτλ. Υπάρχει δηλαδή δυνατότητα για ένα σύντομο χρονικό διάστημα να υπάρχει ψηφιακό ραδιόφωνο, το οποίο επαναλαμβάνω, δεν έχει κύματα, δεν έχει παρεμβολές, ακόμη και κάτω από το τούνελ μπορείς να το ακούσεις, δεν χρειάζεται να δαπανάς πολλά χρήματα για ίντερνετ, broadband και διάφορες συνδέσεις και είναι, αν θέλετε, και μία λύση η οποία φέρνει και τη χώρα πιο κοντά στις πιο αναπτυγμένες τεχνολογικά χώρες του κόσμου. Ποιες είναι οι πρωτοβουλίες του Υπουργείου για να αναπτυχθεί το ψηφιακό? Το Υπουργείο ήδη θεσμοθέτησε την εισαγωγή του ψηφιακού ραδιοφώνου στην Ελλάδα. Το Υπουργείο ήδη προχώρησε στην έκδοση του χάρτη ψηφιακών συχνοτήτων. Το Υπουργείο επίσης έχει κινητοποιήσει την ΕΕΤ και η ΕΕΤ έχει εκδώσει την προκήρυξη για το διαγωνισμό του παρόχου δικτύου. Της επιχείρησης δηλαδή, η οποία θα κουβαλά το ψηφιακό σήμα και το σήμα των ραδιοφωνικών σταθμών. Η αδειοδότηση των παρόχων περιεχομένου των ραδιοφωνικών σταθμών θα γίνει από το ΕΣΟΡΟΥ. Παρ' όλα αυτά, το Υπουργείο θα συνεχίσει. Σχεδιάζουμε μια μεγάλη καμπάνια για το ψηφιακό ραδιόφωνο, να μάθουν οι πολίτες, οι καταναλωτές, η αυτοκινητοβιομηχανία, η εισαγωγή ραδιοφωνικών μηχανημάτων, η ίδια η αγορά. Τι σημαίνει ψηφιακό ραδιόφωνο, τι μπορεί να μας φέρει, ποια προβλήματα μπορεί να μας λύσει και τι δυνατότητες μπορεί να μας φέρει. Θα έχουμε λοιπόν μια μεγάλη καμπάνια. Ξεκινάμε με αυτό το event, επαναλαμβάνω, εμβληματικό event, διότι είναι η πιο ειδική από 11 διαφορετικές χώρες που συμμετέχουν σε αυτό το event. Και στην πορεία θα δούμε, ανάλογα με το πώς
τι ανταπόκριση θα υπάρχει και τι άλλου είδους θεσμικές ρυθμίσεις πρέπει να πάρουμε. Οι πιο χαρακτηριστικοί βέβαια είναι στις περισσότερες χώρες, βάζουν ένα deadline, ένα χρονικό, μια χρονική προθεσμία για το πότε θα γίνει το switch off, δηλαδή θα μεταδίδεται μόνο ψηφιακό ραδιόφωνο και ποια θα είναι η περίοδος ταυτόχρονης μετάδοσης ραδιοφωνικών σταθμών και από τα FM και από τα VHF από το ψηφιακό ραδιόφωνο.